Γεια σας κορίτσα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ειρήνη και από ό,τι καταλάβατε θα φτιάξουμε τη Hello Kitty. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο κουκλάκι, μικρό, ιδανικό για να παίζουν τα παιδάκια σας. Δεν έχει βαθμό δυσκολίας. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατάτε το κουδουνάκι για τα νέα βίντεο που ανεβάζω καθημερινά. Το χεράκι μου αρέσει. Για να φτιάχνετε τα σχέδια και να τα μοιράζετε με τις φίλες σας. Σκοπός είναι να διαδώσουμε τα σχέδια. Πάμε να αρχίσουμε. Τι Hello Kitty. Κορίτσα, πάμε στο τέταρτο και τελευταίο μέρος του βίντεο μας. Να αρχίσουμε την αρμολόγηση και να φτιάξουμε τα τέσσερα τελευταία κομμάτια που είναι τα πόδια, τα χέρια, τα μάτια, το λουλούδι, και ξέχασα και την κορδέλα. Πάμε τώρα να σας δείξω πώς να ράψουμε επάνω στο κεφαλάκι το αυτάκι. Έχω φτιάξει το αυτάκι, θα το βάλω στη μέση και θα πάω να το ράψω γύρω γύρω Το έραψα, θα φέρω το κεφαλάκι μπροστά, εφόσον το έχω γεμίσει, και θα πάω στην κορφή εδώ που έχω τα δύο. Δεν φαίνεται καλά στο βίντεο, αλλά εσείς μπορείτε να το δείτε, και θα αρχίσω να ράβω το αυτάκι. Με τον ίδιο τρόπο που θα ράψω σε αυτή τη μεριά το αυτάκι, θα πάω και θα το ράψω και ακριβώς απέναντι, ώστε να έχω έτοιμο το αυτάκι από τη Hello Kitty. Ωραία. Το ξαναπερνάω, πάω να ασφαλίσω την κλωστή μου και να την περάσω μέσα και τώρα να την κόψω. Με τον ίδιο τρόπο θα φτιάξω και το αντίθετο μέρος από το αυτάκι. Κορίτσια, έβαλα και το δεύτερο αυτάκι στην ίδια ευθεία όπου είπαμε, εδώ που έχω τα δύο άριχτα απέναντι, ώστε να αρχίσω να φτιάχνω τη Hello Kitty. Έχω γεμίσει με βαμβάκι, γιατί δεν έχω άλλο βάμβακα αυτή τη στιγμή, το κορμάκι. Θα πάω να βάλω πάνω το κεφαλάκι και θα αρχίσουμε σιγά σιγά να το ράβουμε. Αυτό θα το κάνουμε σιγά σιγά, γύρω γύρω, ένα δύο στο τρίτο. Θα παίρνω δηλαδή την κλωστή μου και θα την περνάω μέσα από το κάθε μου άριχτο, ώστε γύρω γύρω να το ράψω. Λοιπόν, τελείωσα το ράψιμο γύρω γύρω από το κεφάλι και το σώμα για τη Hello Kitty. Θα βάλω το βελονάκι μου, τη βελόνα μου, συγγνώμη, και θα την περάσω απέναντι ώστε να ασφαλίσω και θα πάω να κόψω την κλωστή μου. Τώρα θα την αφήσω στην άκρη, θα πάρω το ροζ μου χρώμα και θα πάμε να κάνουμε έναν κύκλο γύρω από τα δύο μου δάχτυλα. Θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα πάω να κάνω 6 άριχτα. Θα πάω να ασφαλίσω και μετράμε 1, 2 μέσα στον κύκλο μου. Έχω κάνει τα 6 μου άριχτα. Θα πάρω τη μικρή κλωστίτσα, θα την τραβήξω να κλείσω ο κύκλος μου και θα πάω από πίσω, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μου δουλειές με ένα βουβό. Έτσι ασφάλισα τον κύκλο μου, θα κόψω την κλωστή μου και στην κάθε τρυπίτσα που θα συναντάω, θα βάζω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβάω, θα κλείνω τις δύο μου δουλειές με ένα άριχτο, στην ίδια τρυπίτσα θα ξαναμπω, θα τραβήξω, θα κλείσω με άριχτο. Στη δεύτερη μου σειρά θα πρέπει να έχω 12 άριχτα, που σημαίνει στη δεύτερη, τρίτη και τέταρτη μου σειρά
θα έχουμε 12 άρρηκτα. Πάμε να κάνουμε και το τελευταίο μου άρρηκτο από πίσω το βελονάκι μου. Θα τραβήξω, θα κλείσω και τώρα ένα άρρηκτο στην κάθε μου τρυπίτσα. Γύρω γύρω θα έχω 12. Έκανα τα 12 μου άρρηκτα από πίσω το βελονάκι μου, να κλείσω με ένα βουβό και συνεχίζω να ξανακάνω γύρω γύρω άλλον ένα κύκλο με 12 άρρηκτα. 1, 2, έχω κάνει και την τρίτη μου σειρά με τα 12 μου άρρηκτα, πάω να κάνω την τέταρτη μου σειρά, στην οποία θα έχω 18, που σημαίνει ότι στο πρώτο θα πατήσω και θα κάνω 2 άρρηκτα. Δίπλα θα πάω για να κάνω ένα άρρηκτο και στο διπλανό ένα και μετά θα κάνω 2 άρρηκτα. 1 και ένα 2. Αυτό θα το κάνουμε, κορίτσα, μέχρι να τελειώσουμε και την τέταρτη μας σειρά. Έκλεισα και την τέταρτη μου σειρά με τα 18 άρρηκτα. Από πίσω το βελονάκι τραβάω και κλείνω. Τώρα στην πέμπτη μου σειρά, συγγνώμη κορίτσα, στην πέμπτη μου σειρά έχω τα 18 άρρηκτα, στην έκτη μου σειρά θα κάνω 12, που σημαίνει ένα άρρηκτο, μπαίνω 2, τραβάω, μπαίνω 3, τραβάω, κλείνω, μπαίνω 1, κάνω ένα άρρηκτο, μπαίνω 2, τραβάω, μπαίνω 3, τραβάω και κλείνω, αυτό γύρω γύρω. Έκλεισα την έξι μου σειρά από πίσω το μπελονάκι μου, τραβάω και κλείνω. Πάω στην τελευταία. Στην έβδομη, στο οποίο θα κάνω ένα άρρηκτο, θα τραβήξω, θα το βάλω μπροστά. Θα μπω στην άλλη τρυπίτσα, θα βάλω το μπελονάκι μου, θα τραβήξω, θα φέρω μπροστά την κλωστή μου και θα κλείσω όλες μου τις θηλιές με ένα άρρηκτο. Το ίδιο, θα βάλω στην τρυπίτσα, θα το φέρω μπροστά. Θα βάλω στην άλλη, θα φέρω μπροστά πάλι την κλωστή μου και θα κλείσω με άρρηκτο το γύρω γύρω για να κλείσω το ποδαράκι. Τελείωσα, βάζω πίσω το βελονάκι μου, τραβάω την κλωστή μου, τη φέρω μπροστά, παίρνω κλωστή και την περνάω μέσα από τη θηλιά και πάω να κόψω λίγο μακριά την κλωστή μου. Έτσι έχω ετοιμάσει τα ποδαράκια για να τα γεμίσω και να τα βάλω κάτω από την κούκλα. Λοιπόν, πάμε να ράψουμε το ποδαράκι πρώτα, ώστε να το βάλουμε από κάτω από το φόρεμα. Έτοιμο το ποδαράκι, πάω να το βάλω κάτω από το φόρεμα και να το ράψω και εκεί. Κόριτσα, με τον ίδιο τρόπο που ράβουμε αυτό το ποδαράκι, θα ράψουμε και στην αντίθετη μεριά το άλλο μας ποδαράκι. Έτοιμο το ποδαράκι, βλέπετε, είναι έτοιμο. Θα πάω να το ράψω και από την πάνω μεριά, ώστε να το σταθεροποιήσω, να μην έχω θέμα να μου φύγει από την κούκλα μου. Έτοιμα κορίτσα και τα ποδαράκια τα βάλαμε από κάτω. Πάμε να συνεχίσουμε να φτιάξουμε τα χέρια, τα μάτια, την κορδέλα καθώς και το λουλούδι, ώστε να ολοκληρώσουμε τη Hello Kitty. Κορίτσα, εγώ έχω αρχίσει και έχω φτιάξει το πρώτο χεράκι και το έραψα. Πάμε μαζί να φτιάξουμε το δεύτερο. Και τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε το ροζ μας χρώμα. Θα κάνουμε έναν κύκλο γύρω από τα δύο μου δάχτυλα, θα βάλω το βελονάκι, θα τραβήξω την κλωστή μου, τη φέρω μπροστά και αυτομάτως θα πάω να πάρω κλωστή ώστε να ασφαλίσω τη θηλιά μου. Μέσα στο κύκλο μου, στο μαγικό, θα πρέπει να κάνω 6 άρρηκτα, που σημαίνει θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβάω την κλωστή μου, τη φέρνω μπροστά, θα παίρνω κλωστή και θα τις κλείνω και τις δύο μου θηλιές με ένα άρρηκτο. Αυτό θα το κάνω ώστε να έχω μέσα, όπως σας είπα, 6 άρρηκτα. Έκανα τα 6 μου άρρηκτα.
Παίρνω τη μικρή κλωστίτσα και τη τραβάω ώστε να κλείσω το μαγικό μου κύκλο από την πίσω μεριά του βελονάκι μου. Το βάζω μέσα και περνάω την κλωστή μου ανάμεσα στις δύο θηλιές κλείνοντας με ένα βουβό. Τώρα θα πάω δίπλα εδώ που έχω την τρυπίτσα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο θηλιές με ένα αριχτό. Θα πάω στο ίδιο σημείο, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα πάρω κλωστή για να κλείσω και τις άλλες μου δύο θηλιές με ένα άριχτο. Θα περάσω δίπλα, θα κάνω ένα άριχτο και στο διπλανό δύο άριχτα. Συνολικά, στη δεύτερη μου σειρά θα πρέπει να έχω 9 άριχτα, ένα λάξ, δύο άριχτα στη μία τρυπίτσα, μία στη μία και μετά δύο στην άλλη. Λοιπόν, έκανα τη δεύτερη μου σειρά από πίσω το βελονάκι μου για να πάω να κλείσω τις δύο δουλειές με ένα βουβό και αυτόματα πάω να κάνω γύρω γύρω στην ένατη μου σειρά 9 άριχτα. Θα κάνουμε 3 σειρές ακόμα με 9 άριχτα, δηλαδή 5 θα έχω συνολικά. Ένα γύρω γύρω. Έκανα και το τελευταίο μου, τη τέταρτη μου σειρά, από πίσω το βελονάκι μου, κλείνω με βουβό και τώρα πάμε να κάνουμε και τις άλλες 3 σειρές κορίτσα που είπαμε ότι θα έχουμε 9 άριχτα, ένα στο καθένα, στην κάθε τρυπίτσα.